Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες και σκάλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Γιατί σήμερα έχουμε μοσχαρίσιες σπαλομπριζόλες σε μια μοναδική συνταγή του φίλου μας του Γιώργου του Καραγιάννη με βούτυρο τρούφας. Και είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ ο Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές άμπρικιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να σας έρχονται ενημερώσεις, αλλά μπορείτε να έρθετε και στην ομάδα μας στο Facebook του Greek Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας με πλούσιο συγγραφικό έργο. Δική του λοιπόν αυτή η μοναδική συνταγή και σας ευχόμαστε καλά ψησίματα. Μείνετε μαζί μας. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Λοιπόν, δεν τον πρόλαβα και τη λιάνισε τη μία. Είχα να κάνω τρεις. Καλά, τώρα που νοιάζει και του κάψιμο. Αλλά εσύ που το πήγες στο κόκκαλο, μάχεις χωρίς κόκκαλο. Από το μεσημέρι για το κόκκαλο μου. Τα ψυχία του πήρες κιόλας. Δεν το πήρα κιόλας. Δεν ξέρω πόσο καιρό σε πρέπει να το ξεχάσει αυτό. Λοιπόν, άντε, να ετοιμάσεις κανένα τσιπουράκι. Σαν ψυχολόγο δεν παίρνει το τσιπουράκι. Πάει και τα με ζητάκι εγώ. Δεν μ' αργήσει. Δεν αργώ. Λοιπόν, άντε να πούμε δύο κουβέντες για το πώς μας είπε ο φίλος μας ο Γιώργος να τις ετοιμάσουμε αυτές τις σπαλομπριζόλες, αλλά και να σας πω και για αυτό το βούτυρο τρούφας που μας ήρθε με σχέση. Πριν σας πω οτιδήποτε για αυτή τη συνταγή, θα σας πω για αυτό το βούτυρο τρούφας που μας το έστειλε ο Νεκτάριος Φιλιππόπουλος και ο Νίκος Ζαφυρόπουλος. Είναι δύο φίλοι οι οποίοι είναι συλλέκτες μανιταριών και φτιάχνουν και αυτό το βούτυρο τρούφας. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υποσχεθήκαμε ότι θα κάνουμε κάτι μοναδικό. Συμβουλευτήκαμε τον φίλο μας τον Γιώργο τον Καραγιάννη και όντως αυτή η συνταγή είναι μοναδική. Με βάση το βούτυρο. Πολλοί θα σκεφτείτε ότι θα το βάλουμε μετά, στο τέλος, μετά το ψήσιμο. Αλλά όχι, δεν θα κάνουμε αυτό. Και επειδή ο Ανδρέας έκανε αυτό που έκανε εδώ πέρα, λιάνισε μια μπριζόλα για να την κάνει κοντοσούβλια, θα κάνουμε και εδώ μια παρέμβαση με αυτό το βούτυρο, αλλά αυτό θα το κάνουμε στο τέλος. Και θα δείτε και εδώ πώς θα το ψήσουμε αυτό σαν κοντοσούβλια. Πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα κάνουμε αυτές τις σπαλομπριζόλες. Καταρχήν είναι δύο μεγάλες μοσχαρίσιες σπαλομπριζόλες, είναι καλά σιτημένες, είναι πάνω από 15 ημέρες, είναι χωρίς κόκαλο. Και θα δείτε και με ποιον τρόπο θα τις ψήσουμε. Στη σχάρα βέβαια, αλλά με τον δικό μας τρόπο. Θα σας δείξω τώρα στη συνέχεια πώς θα αρωματίσουμε αυτές τις μπριζόλες με αυτό εδώ το βούτυρο. Αλλά καλύτερα να σας δείξω πρώτα τα μπαχαρικά τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε μαζί με το αλάτι φυσικά. Για 2 κιλά που είναι αυτές και οι δύο μαζί θα χρειαστούμε 3 γραμμάρια μαύρο πιπέρι. Και 4 γραμμάρια μπούκοβο γλυκό. Τα χτυπάμε αυτά στο γουτί, κυρίως για να δυνατιστεί το πιπέρι. Το πιπέρι μας είναι έτοιμο. Θα προσθέσουμε και το αλάτι, 20 γραμμάρια αλάτι για 2 κιλά που είναι αυτές οι μπριζόλες. Και εδώ να σας πω πως ο Νεκτάριος και ο Νίκος μας έστειλαν και τρούφες, τις οποίες και αυτές θα τις χρησιμοποιήσουμε, θα δείτε πώς στο τέλος, μαζί με τα μανιτάρια. Έχουν θρηματιστεί κυρίως το πιπέρι και το αλάτι έγινε πολύ ψηλό, έγιναν σκόνη θα έλεγα, και τώρα σε αυτό το στάδιο θα ρίξουμε και 2 κουταλιές του γλυκού κοφτές θυμάρι. Λοιπόν, τα μπαχαρικά μας είναι έτοιμα και πάμε τώρα να καρικεύσουμε
Θα το ρίξουμε και από τις δύο πλευρές. Κοιτάζουμε για ομοιόμορφη κατανομή. Γυρίζουμε και από την άλλη πλευρά. Αλλά και στο πλάι. Λοιπόν, και αφού τελειώσουμε με την καρύκευση, θα περάσουμε στο επόμενο στάδιο, που είναι να το αρωματίσουμε με το βούτυρο τρούφας. Θα κάνουμε στο κρέας μικρά ανοίγματα. Θα πάρουμε λίγο βουτυράκι και θα το κρύψουμε μέσα. Εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λίγο κρεμμύδι, σαν καπάκι δηλαδή, για να κρύψουμε την οπή, για να μπορέσουμε να κρατήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο το βούτυρο εδώ μέσα, όταν θα μπει στη φωτιά. Κάντε ένα 2-3 πόντους σχίσιμο. Θα πάρουμε λίγο βουτυράκι και θα το βυθίσουμε μέσα. Και μετά ένα κρεμμυδάκι έτσι απ' έξω και κλείσουμε την οπή. Έτσι το ίδιο θα κάνουμε σε όλη την επιφάνεια του κρέατος και από την άλλη πλευρά. Λοιπόν, τελειώσαμε. Όπως βλέπετε, φαίνεται που έχει μπει το βούτυρο της τρούφας και το σκεπάζει το κρεμμυδάκι από πάνω. Θα το αφήσουμε έτσι να μαριναριστεί και να πάρει τα αρώματα για 2 ώρες περίπου. Και μετά θα ψήσουμε με έναν δικό μας τρόπο, στη σχάρα βέβαια, αλλά με περιστροφή. Σε αυτό που θα σουβλήσουμε θα ρίξουμε μόνο χοντρό αλάτι, ανθό αλατιού, καλύτερα θα σας πω, ή αλάτι που έχει μαζευτεί από βράχους, ό,τι καλύτερο. Και αυτό θα το αφήσουμε ένα 2 ώρο για να το ρίξει μέσα λίγο, γιατί αλλιώς τα κρέατα δεν νοστιμίζουν, μόνο να τα ρίξουμε αλάτι από πάνω. Αυτή την παρέμβαση θα κάνουμε σε αυτό που θα σουβλήσουμε και θα κάνουμε μία παρέμβαση ακόμα κατά την ώρα του ψησίματος και μία τελική παρέμβαση μετά το ψήσιμο. Μείνετε μαζί μας, γιατί και οι δύο αυτές συνταγές και τρόποι ψησίματος είναι μοναδικοί. Λοιπόν, μικρά κέρνα. Έχει πλούσιους μεζέδες σήμερα. Μπορώ να πω. Χαλάει. Και σχάλασε και την πιζόλα. Γεια μας. Στην υγεία σας και προσφέρε. Μαζί πήραμε εδώ στο Γαβράκο. Πρέπει να δώσουμε συνταγή κάποια στιγμή για τον Γαβράκο. Να φτιάξουμε μια φορά. Ναι, και να το δείξουμε. Τα κάρβουνα άναψαν με τον κλασικό τρόπο για μας, να το προσάνουμε στην κορυφή. Εύκολα, γρήγορα θα ανάψουν και χωρίς καπνό. Λοιπόν, έχουμε απλώσει τα κάρβουνα και πρώτα θα ψήσουμε εδώ πάνω από τα κάρβουνα σε δυνατή φωτιά. Θα το αφήσουμε περίπου 40 με δευτερόλεπτα με 1 λεπτό από τη μία πλευρά. Έχουμε πάρα πολύ δυνατή φωτιά. Βλέπετε εδώ πως είναι. Έτσι είναι και δίπλα. Και θα κάνουμε μία περιστροφή για να ψήσουμε και από την άλλη πλευρά με τον ίδιο τρόπο, ούτως ώστε να το θωρακίσουμε και μετά θα το βάλουμε να το συνεχίσουμε με περιστροφή πιο ψηλά. Ήρθε η ώρα να κάνουμε την περιστροφή. Βλέπετε πως έχει πάρει χρώμα και σε λίγο θα τη βάλουμε στην θέση απάνω να περιστραφεί. Αφού πέρασε το 1 λεπτό και από εκεί θα το βάλουμε σε αυτή εδώ τη θέση και θα ξεκινήσει η περιστροφή. Δείτε πως έχει πάρει χρώμα και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Και τώρα ήρθε η ώρα να βάλουμε και τα περιστρεφόμενα. Γίναν 3 κουντουσουβλάκια, αυτά που έκοψε ο Ανδρέας, σε πολύ δυνατή φωτιά πάλι. Εσύ μην κάνεις ώρες, γιατί με μάλλονες πριν. Μην κάνεις ώρες, ξέρεις. Ναι, θα στα φτιάξουν νόστιμα. Έτσι. Και τα μανιτάρια. Αυτά είναι για εσένα, να ξέρεις.
Ναι, εγώ θα τα φάω μαζί με τις μπριζόλες μεγάλες. Λοιπόν, εδώ μέσα σε 200 ml ηλιέλαιο έχουμε βάλει 4 γραμμάρια λάδι τρούφας. Κάναμε δηλαδή ένα δυνατά αρωματισμένο ηλιέλαιο και με αυτό θα περάσουμε τις μπριζόλες μας εξωτερικά. Βάλει και στα δικά μου, βάλει και στα δικά μου. Θα βάλω και στα δικά σου βέβαια. Εννοείται πως θα βάζαμε και εδώ. Κομπήθηκε ο Αντρέας μου που δεν βάλω. Και με αυτόν τον τρόπο θα δώσουμε άρωμα και σε αυτά εδώ. Και επίσης και στα μανιταράκια μας, γιατί και αυτά θα παίξουν το δικό τους ρόλο στο τέλος. Αυτά εδώ πρέπει να είναι έτοιμα, δεν θα τα ψήσουμε πολύ, γιατί θέλουμε να μπουν στο medium και αυτά. Αυτά τα κουτουσουλάκια είναι έτοιμα για να βγουν. Εδώ θα πάρουμε σε λίγο μία θερμοκρασία για να δούμε πού βρισκόμαστε, γιατί και εδώ μπορεί να είμαστε έτοιμοι. Κόβουμε τα μανιτάρια μας, τα ψημένα, σε φετούλες και θα τα απλώσουμε έτσι και εδώ πάνω θα σας δείξουμε τι άλλο θα βάλουμε σε λίγο. Στη συνέχεια θα δείτε τι ακριβώς θα κάνουμε όταν θα βγουν και οι μπριζόλες μας. Είμαστε έτοιμοι, έχουμε πάρει τις θερμοκρασίες μας, είμαστε καλά εκεί που το θέλουμε, το βγάζουμε στους 58 με 60 βαθμούς περίπου, τόσο μας πήγε. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, ορίστε τώρα θα φας αυτά εσύ. Τώρα πάτε εσύ αυτά. Θα φάω εγώ. Αφού σου είπα, δεν θα αργήσουν και πολύ, σχεδόν ίσα βγήκανε, με 10 λεπτά διαφορά το ένα με το άλλο. Τώρα τι κάναμε, κόψαμε ψηλά τα μανιτάρια, τα ψημένα, τα απλώσαμε εδώ πάνω στο ξύλο. Εδώ πάνω τώρα θα τρίψουμε λίγη από τη μαύρη τρούφα που μας φέρανε τα παιδιά, μας στείλαν τα παιδιά εδώ. Αυτό είναι αρκετό. Και εδώ πάνω θα παρκάρουμε τη μία μας την μπριζουλάρα, έτσι, μπράβο. Και θα την κόψουμε για να δούμε τι γίνεται. Θα τη σφάξουμε μία εδώ. Βλέπετε, είναι medium εσωτερικά. Αυτό το ροζ, το χρώμα του χαρακτηριστικό, που είναι και την κάνει και ζουμερή. Εμάς έτσι μας αρέσει, παιδιά. Κόψε να δοκιμάσουμε τώρα. Λοιπόν, ορίστε αδερφέ. Μην επιτρέψει. Ολόκληρο θα το πάρεις. Διέψω. Το πάρω. Λοιπόν, αυτό τρώγεται και μαζί με λίγα μανιτάρια, έτσι. Τέλειο, πολύ ζουμερό. Τέλεια γεύση, παιδιά.
Δεν περιγράφεται. Αυτό το παραμιλήσαμε. Για να σφάξουμε για ένα τέτοιο. Τώρα θα δοκιμάσω. Άλλο αυτό. Άλλο γάμγουμα. Άλλη γεύση. Εξαιρετικά και τα δύο. Εδώ είμαστε. Εγώ εδώ είμαι. Άλλη διάσταση εδώ. Ναι, αλλά εδώ όμως θα μπορούσαμε να κάνουμε και το εξής. Αν δεν μας τα πεις αυτά. Τα άφησα για στο τέλος. Πώς. Βουτυράκι. Τρούφας. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε από την αρχή που ήταν πιο καυτό. Για να λιώσει εδώ. Αλλά και τώρα εντάξει είναι, λιώνει. Βλέπετε εδώ. Τώρα που γιώθηκε. Ναι. Τώρα μπορώ να φάω το γούτο σου. Αφού τελειώσω αυτό. Γιώργο, πραγματικά μοναδική ιδέα σου για το πώς θα χρησιμοποιήσουμε αυτά τα εκλεκτά προϊόντα που μας έστειλε ο Νεκτάριος και ο Νίκος. Γιώργη, μπράβο, τέλειο. Άντε Γιάννος. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σας παιδιά. Στην υγεία σου Νεκτάρια. Στην υγεία σου Νίκο. Έπεσε η ακρίδα εδώ παιδιά. Καλή από την όρεξη πέτρια. και καλά Η ψησίματα. παρέα μας φυσάει. Είναι ωραία να ψήνεις με φίλους, Πω, πω. με δικούς σου ανθρώπους. Περιμένετε, έρχομαι κι εγώ.